Ρε, μπορείς να βάλουμε τη φατσούλα μου, άμε. Τώρα γίνεται το βίντεο. Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε το Clash Royale. Λίγο έκτορας εδώ. Γι' αυτό να μην παίξουμε το κανονικό μάτσο, επειδή θα θυμώσει. Αν το χάσουμε. Είμαι αδερφός του Έκτορα. Το διώξαν από την ομάδα. Παράξε. Θα παίξουμε training. Ναι, επειδή θα θυμώσει η άμα έρθει. Και δεν θέλω να μας φάξει επειδή είναι. Είμαι και εγώ κρίμα. Να χάσω ξεπίτιδες. Εδώ του κάναμε ένα big show. Πόσο άχρηστος. Πόσο άχρηστος. Μου κάναμε, πούμε με την άνεση εδώ. Ξέρω ότι δεν έχει χάλτη. Δεν του κάνεις σαν την αρχή big show αυτό. Συρνιμάρ. Οκ, τέλος. Υπόθεση. Τώρα βλέπουμε ένα big show πάλι. Οκ. Τέλειωσε εκείνος. Τι κρίμας. Τσάκι να μπω στην ομάδα. Θες μου κάτω την ομάδα. Ultimate Clash. Πού είναι το θύμα. Τέλος πάντων σε λίγο επειδή ο Σφύρος παίζει. Tournament. Ναι, τέλος πάντων. Ένα βιβλίο για να σας χωρίζει. 77 κρυστάλλους. Σας χωρίσα τώρα. Η αδελφή του Σπύρου. Στις 500 νίκες κάνεις ένα legendary. Ποιος είσαι εσύ, ο John Cena? Σε ένα άλλο βίντεο πάλι θα δείξουμε για το WWE. John Cena με Rey Mysterio. Εναντίον δεν ξέρω, θα σκεφτώ. Οκ. Δεν ξέρω γιατί έκανα αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ. Γεια σας. Θέλω.
Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Αλλά μην το πείτε, θα παίξουμε. Α, να το αυτοκίνητο. Θα έρθει ο δόκτωρας από λεπτό σε λεπτό. Οκ. Αν δεν γράψες το γενικό μου. Έκανα βίντεο. Να παίξουμε. Λοιπόν. Όχι, έκανα βίντεο. Είναι καλός. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Αν Γεια δεν σας άρεσε σας. κάντε ένα dislike και ένα μη subscribe. Ρε, δεν μου ποιον μπορώ να αφαιρέσω για να βάλω τούτο.